Σουανάκια μου πολύ αγαπημένα, χειροκροτήστε βρε, χειροκροτήστε, μιλάμε, ήρθε το παιδί από εκεί από τις Αμέρικες και κατέκτησε, μιλάμε την πρωτιά στο ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή αυτά που ο ΣΥΡΙΖΑ εκεί που έφτιανε, τώρα μιλάμε τα γλύφει και τα λούζεται, διότι την αλήθεια πρέπει να τη λέμε, αλλά εγώ οφείλω να σας πω τσονάκια μου ότι πώς το λένε αυτόν, ο Καμασελάκης, όχι, Κασελάκης, ναι, όχι Μασελάκης, ο Κασελάκης προηγήθηκε έναντι της έφης της Αχτσιόγλου, πολύ, με βλέπετε αυτό εδώ είναι τάλκ, διότι ίδρωσα πάρα πολύ, μιλάμε από την αγωνία μέχρι να δω τα αποτελέσματα, ποιος θα βγει, και επειδή βγαίνω από τα ρούχα μου, σας το έχω ξαναπεί, μην παρεξηγείτε, και ειδικά τώρα που έχει πολλή αγωνία αυτό το ντέρμπι, ποιος θα βγει, ο Μασιλάκης ή Αχτσιόγλου, και τελικά βγήκε ο Μασιλάκης, ο Κατσιλάκης. Βγήκε λοιπόν ο Κατσιλάκης, επικράτησε με πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό μπροστά και μου κάνει εντύπωση πάντως, παιδιά, και εγώ πρέπει να το αναφέρω, ότι ο Κατσιλάκης είναι, μιλάμε, η χαρά του Μητσοτάκη, διότι θα το δείτε και σας το λέω, δηλαδή τα μέσα μαζικής ενημέρωσης αυτά με την έγκυρη και έγκριτη παραπληροφόρηση, τώρα μέχρι να βγει, δηλαδή να κάνουν τη χάρη να στρουνιαστεί εκεί στον πρωθυπουργικό θόκο του ΣΥΡΙΖΑ, πρωθυπουργικό θόκο, γιατί σας φάνηκε περίεργο, αφού εκεί στοχεύει ο Κατσιλάκης, να πάει να γίνει και πρωθυπουργός στη θέση του Μητσοτάκη. Να σας πω την αλήθεια, όσο βρε παιδί μου και να λέω ότι η κούλα είναι η αυτοκράτηρα και να την σατηρίζω, ο Κατσιλάκης θα αφήσει ιστορία και θα γράφουμε βιβλίο όχι ποντιακών ανεκδότων, διότι αυτό είναι, εντάξει, ρατσιστικό να το λες, διότι οι πόντιοι είναι πανέξυπνοι και γι' αυτό μάλιστα βγήκαν αυτά τα ανέκδοτα για να τους μειώσουν, αλλά για τα ανέκδοτα του Κατσιλάκη, διότι θα είναι τόσα πολλά, θα γράφουν εκεί οι δημοσιογράφοι και θα δίνουν τροφή στο λαό, δηλαδή σανό και σκουπίδια, διότι ο Μητσοτάκης χαίρεται, το περίμενε πολύ, και όπως σας έχω πει, ο Κατσιλάκης είναι η καλομήρα του ΣΥΡΙΖΑ και η καλομήρα τουλάχιστον δικαιολογείται, γιατί το κορίτσι έζησε εξ ολοκλήρου στο Αμέρικα, ενώ αυτός είχε ζήσει πολλά χρόνια στην Ελλάδα και μετά πήγε στην Αμερική και μετά μεταλλάχθηκε, έκανε με τον Μπιντέ εκεί τον πλανητάρχη παρέα, αγκαζέ, έβγαλε και ο Χίος διάφορα εκεί, δεν τον παρακολουθώ το Χίο γιατί μερικές φορές ξεφεύγει, αλλά πώς να το κάνουμε, μια ματιά τη ρίχνω, έβγαλε διάφορα εκεί πέρα ότι είχε κάποια κουλιτιλίκια, λέει, με το Μητσοτάκη, δηλαδή κουλιτιλίκια, μην παρεξηγηθούμε κιόλας, γιατί αμέσως το μυαλό του Έλληνα πάει στο πονηρό και σε περιπτώσεις που κάποιος άνθρωπος βγαίνει δημόσια και δείχνει τον κρυμμένο του σκυλιτό από την τουλάπα του φανερά και λέει νάτος ο σκυλιτός μου, ο δικός μου δεν είναι κρυμμένος εκεί, τον έχω και τον κουβαλάω βρε παιδί μου, πώς κουβαλούσα εγώ μικρός κάτι βρε παιδί μου, στρατιωτάκια μικρός και κάτι αυτοκινητάκια, και μου έλεγε μάνα θα πάμε στην εκκλησία, δεν μπορείς να τα πάρεις τα αυτοκινητάκια και τα στρατιωτάκια, και εγώ έκλαιγα και έπαιρνα το στρατιωτάκι εκεί στην εκκλησία, τέλος πάντων με τα πολλά, γιατί δεν μπορούσε να κάνει και αλλιώς η μάνα μου, και μου έλεγε όμως θα κάνει ησυχία το στρατιωτάκι και εσύ μαζί με αυτό για να παρακολουθήσουμε την εκκλησία, διαφορετικά θα στο πάρω. Έτσι τώρα του Κατσιλάκη, δεν ξέρω αν του λένε και τον απειλεί κανένας, γιατί δεν νομίζω ότι θα του το πάρει τον, πώς το λέει, αυτόν που έχει δίπλα του, και καλά κάνει και τον κυκλοφορεί έτσι. Βρε παιδί μου, στα Τρίκαλα εμείς αυτόν που τον έχει κολαούζου, δηλαδή λέμε ότι κοίταξε να δεις πάνω του Αντώνη Σκούκκινη και του Κουρινάκη, κάπως έτσι, αλλά αυτό εμάς δεν μας ενοχλεί, διότι αποδείχθηκε ότι είμαστε πολύ προχώοι Έλληνες κατά βάθος και δεν με ενοχλεί αυτό, δεν με ενοχλεί, αλλά βρε παιδιά ξέρετε τι με ενοχλεί και θα σταθώ σε αυτό. Τη σήμερον ημέρα αν βγω εγώ και πω που δεν έχω στον ήλιο μοίρα ότι είμαι κάτι διαφορετικό στο κρεβάτι και βάλω την ταμπέλα εδώ, οι περισσότεροι θα μου γυρίσουν την πλάτη και πάρα πολύ μιλάμε θα με χλεπιάσουν. Και δεν θα φταίω εγώ γι' αυτό.
Αν όμως είσαι πελούσιος και έχεις δουλέψει και στην Golden Sachs και έχεις όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αυτά είπαμε τα σοβαρά, στο πλάι σου, και έχεις και τη διαφήμιση από το Ladylike, μιλάμε, του κάνω και διαφήμιση, ένα site που αυτό έχει πάρει επόμου τον Κασιλάκη και τον σύντροφό του. Ναι, λέει τα καλύτερα. Δηλαδή σε τέτοιο βαθμό που νομίζω ότι οι νεοελληνίδες και γενικά οι Ελληνίδες θα πρέπει να ψάχνετε έναν άντρα που να μην αγαπάει ουσιαστικά τις γυναίκες, να αγαπάει δηλαδή τον σύντροφό του και να ζηλεύετε εσείς. Διότι θα τρελαθώ. Δεν υπάρχει καμία λογική σε αυτό. Τέτοια διαφήμιση σε βαθμό διαστρέβλωσης δεν υπάρχει. Και δεν λέω, σας είπα, για τον άνθρωπο που βγαίνει, που δήλωσε τι είναι. Καλά κάνει. Όποιος θέλει ας το δηλώσει. Εγώ παραδείγματος στην προσωπική μου ζωή, το τι κάνω στο κρεβάτι μου, δεν θέλω να το μοιραστώ ούτε με τη μάνα μου, ούτε με τον πατέρα μου, ούτε με τη γιαγιά μου, ούτε με τον παππού μου, ούτε τέλος πάντων με οποιονδήποτε άλλο στη δημόσια εικόνα μου μ' ακούει και μ' αφουγκράζεται. Γιατί αφορά την προσωπική μου ζωή. Και θα μου πείτε, ναι, μα κάποια στιγμή πρέπει, βρε παιδί μου, όλος ο κόσμος να δειχθεί. Και γιατί να δειχθεί ο κόσμος? Για να γίνει δηλαδή προεδράρα του ΣΥΡΙΖΑ? Αν είναι έτσι, και εγώ θα δειχθώ. Και θα πάω μιλάμε και ξόβιζους. Έτσι. Γυμνούλικου. Γυμνούλικου. Μην με φανταστείτε ότι είμαι γυμνούλικου τώρα. Από τη μέση και πάνε είμαι γυμνό. Γιατί μου βγαίνουν τα ρούχα μου, σας είπα. Όταν βρίσκομαι σε αγωνία, σε θυμό, περιμένω να μάθω ένα αποτέλεσμα, δεν μπορώ να σκεφτώ ή να διανοηθώ ότι αυτά που βλέπω και που γίνονται, αλλά οφείλω να αναγνωρίσω ότι βγήκε πρώτος. Και που λέτε, όπου περνούσε ο Κατσιλάκς, όλοι πήγαιναν, ειδικά δεν υπήρχε γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας άνω των 50, να μην πάει να τον αγκαλιάσει. Μάλιστα η γιαγιά μου είπε η Κρουστάλλο, τι κρίμα να μην περνάει ο Κατσιλάκης από εδώ, από το χωριό, από την Περδικουράκη στα Τρίκαλα. Λέω, βρε γιαγιά, τι πράγματα, τον ερωτεύτηκες κι εσύ? Πώς? Έβλεπα εκεί μια αφίσα εκεί πέρα που είχες αυτόν του Σούπερμαν και έτσι μη φέρνει ο Κατσιλάκης στη φάτσα. Σούπερμαν, τι κι αν ο Σούπερμαν αγαπάει το Σπάιντερμαν και δεν αγαπάει τη Wonder Woman? Δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Αν περνούσε από την Περδικουράκη Τρικάλων, η γιαγιά μου τα έλεγε αυτά, θα ερωτευόταν εμένα, μια γυναίκα με τα όλα της. Και της λέω, ρε γιαγιά, τώρα στα γεράματα θα ερωτευτείς και εσύ τον Κατσελάκη και τι θα το κάνουμε, διότι ο Κατσελάκης δεν πρόκειται να ξέρεις τώρα γιατί θα δει εσένα και την ομορφιά σου. Θα του φτιάχνω εγώ, λέει, κάτι πίτες, θα με ερωτευτεί μόλις φάει την πίτα μου, την πατζίνα. Λέω, καλά γιαγιά. Με αυτό το πλευρό είναι κοιμάσαι και γύρνα και από την άλλη πλευρά και ρίξε και καμιά κουφιά. Αλλά ως μυστική. Διότι αυτή στην πραγματικότητα δεν είναι μυστική, είναι ως μυστική. Για να την καταλαβαίνουμε. Και επίσης, να αναφέρω τώρα που είπα για τη γιαγιά μου, μπορεί να γέρασε μια γυναίκα που εγώ, βρε παιδιά, και εγώ όταν ήμουν νεότερος την έπαιρνα έτσι στα αψηλά, αλλά κατά βάθος είναι η μοναδική γυναίκα που κάνει αντίσταση σε αυτή τη χώρα. Η μοναδική γυναίκα που βγαίνει και έχει φωνάξει, τι να σας πω, ακόμα και όταν συνέβαιναν τα γεγονότα, η συγκεκριμένη κυρία και θα έπρεπε να εγγραφεί στα βιβλία της ιστορίας. Και αναφέρομαι σε κάποια που την εμπέζουν, που την κοροϊδεύουν, που βγήκαν εδώ δημοσιεύματα πάλι, γιατί εμφανίστηκε αυτή και μάλιστα είπαν ότι ήταν βαλτή από τον Κούλη να πάει να κάνει δηλαδή αυτό το στραπάτσο στον Κατσιλάκη. Και ποια είναι αυτή? Μα φυσικά η μία και μοναδική, χειροκρότημα εδώ, αληθινό, η Ελένη Λουκά. Η Ελένη Λουκά, να σας πω μερικά πράγματα. Έλεγε, βρε παιδί μου, ήταν αυτό που λέμε μια γυναίκα που ήθελε να κινείται στα όρια της γραφικότητας για τους δικούς της λόγους. Αλλά δεν μπορώ να μην της αναγνωρίσω τον αντιστασιακό της αγώνα. Όταν ήρθε το δούνου του εδώ, ξέρετε ποιος ή ποια
βρέθηκε απ' έξω, εκεί από τα κεντρικά των τραπεζών και φώναζε η Ελένη η Λουκά. Ξέρετε στα εθνικά θέματα ποιος έτρεχε και τους είχε πάρει από πίσω? Μέχρι και τον Αλεξάκη, τον Μινχάουζεν, τον Βαρόνο, τον Τσίπρα, η Ελένη Λουκά. Τον φώναζε προδότη. Ξέρετε λοιπόν για τον Μητσοτάκη, για όλους όσους πρόλαβε δηλαδή και μπορούσε να φωνάξει, φώναζε. Εντάξει, να μου πείτε, φώναζε και για τον Ψινάκη και για τον Ρουβά. Και μετά την κάλεσε ο Θέμος ο Αναστασιάδης στην εκπομπή. Δεν έχει σημασία. Η Ελένη Λουκά πάντως είναι η μόνη γυναίκα που έχει και κάκαλα βέβαια και άντρας μαζί, που σε αυτή τη χώρα έχει κάνει αντίσταση. Θα μου πείτε, αντίσταση γραφική ξεγραφική, η Ελένη Λουκά έκανε και κάνει τον αγώνα που της αντιστοιχεί. Εσύ και εγώ τι κάνουμε αλήθεια? Πηγαίνουμε και ψηφίζουμε, θα μου πείτε, τον Κατσιλάκη στο ΣΥΡΙΖΑ. Σωστό είναι και αυτό. Δεν είναι κακό να ψηφίζει τον Κατσιλάκη. Και μάλιστα αναρωτιόταν ο άλλος πώς λέγεται, λέει ο κύριος που έχει δίπλα του και τον γυροφέρνει από εδώ και από εκεί. Δεν σου θυμίζει? Μου λέει εμένα ο Κατσιλάκης έτσι όπως τον τραβολογάει, όπως τραβολογάει ο Μακρόν παραμουσάρει την γυναίκα του, αυτή που είναι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας. Και εκείνη τη στιγμή μου ήρθε ότι βρε παιδί μου, αυτός είναι όχι η first lady, ο first man που λένε στην Αμερική. Δηλαδή η πρώτη κυρία, ο πρώτος κύριος. Διότι εδώ πρόκειται περί κυρίων, όχι κυριών. Μην τα παρεξηγούμε. Αφήστε τον Γκούγια εκεί να λέει. Εδώ έχουμε ένα σοβαρό πρόεδρο που αν τον αφήσεις να μιλήσει λίγο περισσότερο χωρίς να του τα έχουν γράψει, χωρίς να τα έχει μελετήσει και ειδικά να τον πιάσει στα χέρια του, μεταφορικά στα χέρια του, στο στόμα του, ο Ευαγγελάτος εκεί στο Μέγκα, θα στον κάνει φιλουρίδια του Κατσιλάκη. Αλλά ρωτάω, για να δούμε το πού. Συγγνώμη, η Ελλάδα δεν είναι στην επενδυτική βαθμίδα. Άρα, δηλαδή δεν είναι ακόμα, αλλά νομίζω θα είναι πολύ σύντομα. Θα είναι πολύ σύντομα. Δανείζεται σαν να είναι στην επενδυτική βαθμίδα. Άρα πρέπει να βγούμε και να δανειστούμε. Γιατί αν πρέπει να βγούμε να δανειστούμε, το κάναμε. Το 2000 θα αυξάνατε τους φόρους, θα μειώνατε τους φόρους. Καταρχάς, δεν είμαι δογματικός σε αυτά τα θέματα, με την άποψη ότι θέλω η εφαρμοσμένη πολιτική να μιλάει για μόνη της. Αλλά πρέπει να είναι δημόσιες υπηρεσίες και πρέπει να έχουν πλήρη διαφάνεια στην αποδοτικότητά τους. Τέλος. Αλλά αυτό κατά βάθος δεν θέλει και ο Μητσοτάκης. Αυτό κατά βάθος δεν θέλουν όλοι που τον έβαλαν εκεί. Διότι, πήγαν και ψήφισαν, λέει, πάνω από 100.000 ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ και έβγαλαν αυτό το αποτέλεσμα. Μπράβο του. Γιατί εγώ σας είπα, αν αποφασίσει ο Μητσοτάκης και αλλάξει τη ρότα και δώσει στα κατευθυνόμενα βοθροκάναλά του, έτσι κάνει ο Μητσοτάκης, και πει κάντε τον Κατσιλάκη, τον Μασιλάκη, πώς το λένε, τον Γκανελάκη, τον Γκασελάκη λένε, ναι, κάντε τον Γκασελάκη TikTok. Και αν συνεχίσει να μιλάει TikTok θα ξαναβγεί πάλι και θα βγαίνει και θα ξαναβγαίνει. Θα τον κάνουν τα καναλάκια TikTok, μιλάμε μαριονέτα. Σας παρακαλώ, στείλτε τον ένα μήνυμα να μην το σταματήσει αυτό. Θα γελάμε για πολύ καιρό. Θα μου πείτε είμαι επηρεασμένος και τα λέω εγώ αυτά. Όχι βρε παιδιά, ίσα ίσα. Εγώ σέβομαι τον δίκαιο αγώνα που έκανε ο Κασελάκης και μάλιστα σέβομαι που πήγε η Ελένη Λουκά και γι' αυτό σας είπαν ότι την ήταν βαλτή από το Μητσοτάκη, αλλά στην πραγματικότητα να σας πω κάτι, την Ελένη Λουκά μπορεί ακόμα να την είπαν και μέλη του ΣΥΡΙΖΑ, πήγαινε πέστα αυτά στον Κασελάκη για να γίνει πιο αριστός και να δημιουργήσει μια εικόνα βρε παιδί μου που της είπε ότι εγώ σέβομαι τη γνώμη σου. Που του έλεγε η Λουκά διάφορα ότι εσύ παίρνεις τη μοτοσικλέτα και κάνεις ανώμαλο δρόμο και τέτοια πολλά και αυτός της είπε ότι σέβομαι τη γνώμη σου.
Πολύ ωραία. Και εμένα θα μ' άρεσε να σας πω, τσονάκι μου, στις εποχές μου, να μη στολίζει ο άλλος σαν τις νύφες εκεί στα Τρίκαλα που στολίζουμε όταν γίνεται ένας γάμος με 50 ευρώ, 100 ευρώ. Τώρα με όλα αυτά που περνάμε, όταν γίνεται γάμος βάζουν 5 ευρώ, αλλά τι να σας πω, άλλες εποχές, άλλα ήθη, άλλα έθιμα. Έτσι θα ήθελα και εγώ λοιπόν, να με στολίζει κάποιος και να με λούζει και εγώ να τον ακούω σαν τον Κασελάκη και να του λέω δεν πειράζει, dear. Leave it. Αφήστε την. Okay, Helen. Okay. Είπες ό,τι είπες. Εγώ σέβομαι πολύ αυτό που λες εσύ. Είναι γνώμη σου. Εγώ πάω τώρα κορυφή ΣΥΡΙΖΑ, θα γίνω πρόεδρος. Οπότε εσένα σε έχω γραμμένο εδώ και ο boyfriend μου, ο my husband, σε έχει και αυτός εξίσου γραμμένο εκεί. Δεν πειράζει. Όλοι ήρεμα. Όλα καλά. Σέβομαι την άποψή σου. Να είσαι καλά. Οπότε το θέμα είναι ένα, ότι θα περάσουμε καλά. Για όσους ακόμα εδώ στροφάρουμε, θα γελάμε και συγχρόνως θα κλαίμε και θα λέμε ότι η πολιτική σκηνή στην Ελλάδα πλέον έχει έναν πρωθυπουργό, τον απόλυτο, τον καλύτερο, τον καταπληκτικό Κούλη Μητσοτάκη, δαγκωτό. Διότι με Κασελάκη στο ΣΥΡΙΖΑ αρχηγό, δεν θα πω ότι ντρέπομαι να φορέσω το στοριγκάκι μου εγώ, μια χαρά. Μου το στέλνουν και πολυκαταστήματα και τα φοράω για να τα διαφημίσω. Αλλά το θέμα είναι, βρε παιδί μου, ότι το string της πολιτικής είναι σκληρό και αν θες να το φορέσεις και να επιβληθείς με αυτό, θα πρέπει να θυμάσαι πάντα ότι η Ελλάδα και οι Έλληνες έχουμε ανάγκη από έναν πρωθυπουργό που θα σταθεί δίπλα μας χωρίς να μας ενδιαφέρει το τι κάνει στο κρεβάτι του. Γιατί εγώ δεν θέλω να ταυτιστώ με το τι κάνει ένας πρόεδρος κόμματος στο κρεβάτι του, αλλά με αυτό που θα κάνει και να κάνει την ζωή μου, τη ζωή σου και τη ζωή όλων μας καλύτερη. Αυτό είχα να πω. Δεν λέω τίποτα ρατσιστικό, ίσα ίσα σας το έχω πει, τον σέβομαι τον Κασελάκη και πραγματικά χαίρομαι, διότι περιμένω πώς και πώς, να δω πώς θα εξελιχθεί. Και να έχουμε να πούμε για κάτι, βρε παιδί μου, εμείς εδώ που κάνουμε τη σάτυρά μας και τα λέμε όλα καλοπροαίρετα και χωρίς εμπάθειες. Φιλί ρουφιχτός στη μούρη και μπράβο, συγχαρητήρια στον κύριο Κατσελάκη. Μπράβο, και να το χαίρεται και ο σύζυγός του. Φιλί. Και μπράβο κυρίως και σε όλες τις κυρίες που αποδείχτηκε ότι ακόμα και στην Κρήτη ότι είμαστε πολύ ανοιχτόμυελοι. Όταν υπάρχει αυτό λοιπόν, και να σου πω εγώ τα 1000 μύρια όσο ότι κάνω στο κρεβάτι μου, υπάρχει πιθανότητα, βρε παιδί μου, να βρεθούν και κάποιοι και να μου πούν ουξού από την παράγκα. Αλλά οι περισσότεροι όταν πέφτει αυτό είναι σαν του Scrooge McDuck που εδώ πέφτουν στα μάτια, πέφτουν δολάρια, στην προκειμένη ευρωπουλάκια. Διότι όταν το έχεις το χρήμα και το πετάς, διαμορφώνεις την εικόνα σου όπως εσύ γουστάρεις. Εντάξει, και αν είσαι και λίγο και ομορφόπεδο και δεν είσαι σαν και εμένα έτσι, σαν το μνή της μαϊμούς, συγχωρέστε με γι' αυτό, εγώ δεν έχω τύχη. Ο Κασελάκης όμως την έχει και έχει ένα αστέρι εδώ σαν τη Βέρκα Σιντούτσκα
που είχε συμμετάσχει στο Eurovision. Θυμόσαστε? I try, poly-try. Ίσως και κακία βρε παντού. Να σε εσύ μακριά κι εγώ